σας παιδιά, σήμερα κάνω το gaming video. Να είμαστε. Λοιπόν, τι είναι αυτή η μπακατέλα? Μπακατέλα. Τι είναι αυτό? Κινηματογράφος. Να, μα είναι ένα ρίτσι πίτσι. Τι? Ποιος μόλις σου ζουράδι? Ο κινηματογράφος δείχνει αλκοολικές ταινίες. Κινηματογραφήθηκαν από τον αλκοολικό. Δεν ξέρω. Ο κινηματογράφος. Ναι, μιλάτε εσείς, κάνω βίντεο, το ανεβάζω στο YouTube, δεν πειράζει, μιλάτε εσείς. Να γελάει και λίγο ο κόσμος. Σου πω κάτι. Δηλαδή, έκανες πόλη. Ναι. Μα, εντάξει. Έκανε πόλη. Μη μου χαλάσεις μπλοκ, την έβαψα. Χαξ. Όχι, δεν σε χάλασα. Χαξ. Χακάρι. Απλά βλέπω. Α, και εγώ το έχω αυτό, μα ωραία. Ναι. Δεν είναι μαύρο, εγώ το έφτιαξα. Α, εντάξει. Hacker. Μη λες ψέματα. Τέλειο. Πώς το έκανες? Πάλι εύκολο είναι φίλε μου. Τι λέει? Ρε αλκοολική. Που αυτό μου έχει πάρει καμιά 500 μέρες, μην λέμε. Μια μέρα περίπου, ένα δευτερόλεπτο. Να πατήσει ένα κουμπί. Το hacker. Τιν, τιν, τιν. Λοιπόν. Τιν, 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 τιν. Ρούλα στο μέσα. Μπιμ, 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 Τέρα, μπιμ, τέρα, μπιμ, τέρα, μπιμ, τέρα. μπιμ. Τι λες βρε? Αυτός με συγχωρεί. Ποιος? Ρε η φωνή μας πώς θα ακούγεται στο YouTube τώρα? Δεν έχω ιδέα, θα το δούμε. Μακάρι, θα βάλω μουσική. Λοιπόν, θα σου πω ένα... Θα σου κανόνισε. Λοιπόν, θα σου πω ένα πράγμα. Θα πω κάτω για τη βάρκα στο βλέπει να γελά. Θα κάνω μια πατέτα Γιάννη. Όχι τώρα. Δεν θα κάνω κάτι μικρό. Δεν θα κάνω κάτι βασικά καθόλου. Θα κάνω κάτι... Τέλειο. Να το... Μην είναι κρά. Μην το πεις. Μάιν, κρά. Μπες, είναι τέλειο. Μεγάλη μια. Ω, δείτε εδώ. Τώρα λέμε ένας μικρός. Εδώ είναι νοσοκομείο που είμαι. Ήθελα να πω ασθενίζω. Νοσοκομείο είναι εδώ, το ξέρεις. Δες. Σου ράζει. Θα παίρνω τον λογαριασμό να σε σκοτώσει. Δες εδώ, Τι λέει ρε. νοσοκομείο είναι. Έβαλες το συν. Επειδή έπασε τσάντα σου. Εγώ τα έκανα έτσι. Μοιάζει με κάτι περίεργο αυτό το μαύρο. Το ξέρω. Εγώ τα έκανα, το ξέρετε. Το μαύρο μοιάζει με κάτι περίεργο. Πασταρέλα είναι αυτό μωρέ. Α, ναι. Που κάνουν πασαρελιές. Είναι είναι 5 λεπτά πριν ενημερώ. Να στο κάτω μωρέ. Γλωστόν. Γεννημόρα μόρα. Που του... Χρησιμοποιείται εξεπάκ. Πακ. Να. Σες μωρέ. Ρε κοίτα, Diamond σπίτι. Τι? Τι είναι αυτό? Αφήτρο ορατότητες τώρα. Μου άρεσε σου σουράδο. Να στο βρω εγώ. Πριν ήσουν όντως αορατός. Ναι. Με τον πιλτορτό. Ναι, και περνάταν πολύ μπουρμπουλί. Σε κάποια φάση μάθηκα. Κάπνισε. Invisibility. Ναι. Μισό, πόσο θα έρθει. Όπα. Όντως. Το έχει. Ρε. Ποιο να βάλω? Ρε, κάτσε να σου πω εγώ ποιο. Πάτα αυτό. Όχι. Αυτά τα τετράγωνα ψάξτε. Ρε, έχετε και... Μισό Κάτσε δε. να δω. Έχετε Dragon Breath. Όντως. Ισχύει. Πού είναι το Dragon Ball? Άστο, αυτό είναι για να κάνεις... Είναι υλικό για τα φρέκια. Έλα. Το βρήκες. Πού είναι Invisibility? Να το βρω εγώ. Ναι. Thank you. Γρήγορα, κάνουμε βίντεο τώρα. Σους. Slowness, μπλα μπλα Εδώ πέρα μπλα. είναι. Πού? Ναι. Δεν τα έχει διαφορετικά. Γεια σου γενναίοι. Ψίδα. Τι κάνεις εκεί που λογουρούνι? Αλκοολικά. Άντε, κάτσε. Μην ψοφήσεις. Αν δεν το άκουσε αυτό. Κρατάς το φίλτρο όμως και φαίνεται. Ένα μπουκάλι πιτά.
Είναι πιτά μόνο που κάνεις. Κι εγώ είμαι ένα vlog. Αντί. Κοίτα. Τρολολο. Ένα. Vlog, περίμενε. Με βλέπει. Όχι, άμα μου. Τρολολο. Εσύ είσαι αυτό. Όποιος θα λύσει και δεν πειράζει. Κοίτα εσύ είσαι αυτό. Εσύ κούνα εσύ να φαίνεται αστείο. Τρολολο. Δες μου, δες μου. Πες να βάλω. Ρε Σιζουράδη. Ρε περίμενε. Τρέχα. Είμαι κάπου ψηλά. Να στη για να με. Τι. Δεν αυτό το πράγμα. Αλκοολικό vlog. Κάτσε. Να κάνω κάτι. Έπεσε κάτω. Δεν σε βλέπει τώρα, δεν σε βλέπει. Πλάμε, έβαλα μπλοκ. Έλα ρε φίλε, γιατί. Ρε, Έβαλα να blog. παγκάρω το σύστημα. Εντάξει. Πετάω ένα vlog και κοιτάξτε τι θα γίνει. Ρε, θα τρεμόπαιζε. Και πάλι παγκάρισμα είναι αυτό. Γιατί είσαι hacker. Το χάκαρα. Πώς το κάνω κι εγώ. Πηγαίνεις Να πάω στο εδώ στο κενό, διάστημα. στην Δεν άκρη μπορώ. Και πηγαίνεις πάρα πολύ πάνω. Κοίτα, είμαι τώρα σε αόρατο τέτοιο. Εδώ Πατάω να shift πάω. Και δεν με αφήνει να πέσω. Να δω, πετάς hacker. Ω, δες, εδώ δηλαδή να τα πετάω. αφήσω. Κοίτα Δημήτρη, κάτω, εδώ να κοίτα τα κάτω, αφήσω. κοίτα κάτω. Όταν πατήσεις. Πώς το Μπορούμε να βγάζω. το σπάσουμε. Σπάστο. Δεν γίνεται. Έλα, θα το σπάσω. Ω, θα πάμε σε ένα μακρινό γαλαξία. Τρολολο. Δεν προχωράει άλλο. Πού είσαι μωρέ. Θα προχωράμε. Μπορείς να το δοκιμάσεις πρώτα να δεις αν ακούγονται οι φωνές και μετά να το ανεβάσεις με τη μουσική. Όχι. Γιατί είσαι μίτσος. Ναι, βασικά.